Επιστρέψαμε και πάλι κοντά σας εδώ ζωντανά. Συνεχίζουμε τις πολλές και άκρως ενδιαφέρουσες συνεντεύξεις με εκθέτες συμμετέχοντες σε αυτή την πολύ σημαντική έκθεση Beyond Expo 2025 που για πρώτη φορά πραγματοποιείται εδώ στην Αθήνα στο Metropolitan Expo με μεγάλη φυσικά και πολύ σημαντική εμπειρία και παρουσία στην Θεσσαλονίκη τις προηγούμενες χρονιές. Σε αυτό το σημείο να καλησπερίσω εδώ στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο όπου και τεχνικά μας υποστηρίζει Artechnico Productions για να βγαίνει το live streaming σε όλους εσάς που μας παρακολουθείτε μέσα από το διαδίκτυο. Είναι η κυρία Τερέσα Παπασαραντοπούλου, Sales Manager στην εταιρεία E-Own Integration και η κυρία Έλια Λουροπούλου, Sustainability Manager στην ίδια εταιρεία, στην E-Own Integration. Μια εταιρεία που ασχολείται στον κλάδο του λογισμικού, των υπηρεσιών για τη διαχείριση κινδύνων και βιωσιμότητας. Βιωσιμότητα πάρα πολύ σημαντική αυτή η όρη για τις εταιρείες σήμερα, εν ώψη έτσι και όλης αυτής της συζήτησης για την Πράσινη Συμφωνία. Έχουμε κάποιους στόχους να πιάσουμε σαν χώρα, σαν επιχειρήσεις, σαν κοινωνίες και φυσικά τα πρότυπα ESG που έχουν μπει και αυτά να δώσουν ένα παλμό παραπάνω, μια όθηση. Έτσι, κυρία Τερέσα, παρακαλώ. Θα δώσουν μια υποχρεωτικότητα, ένα σπρώξιμο. Να θέλουμε, θέλοντας και εμείς, βιωσιμότητα να την εξασφαλίσουμε, που είναι και το ζητούμενο. Η αλήθεια είναι ότι τη βιωσιμότητα πρέπει να την εξασφαλίζεις, να την επιδιώκεις ούτως ή άλλως. Βέβαια. Αλλά ίσως η νομοθεσία θέτει πολύ συγκεκριμένο πλαίσιο, οπότε ουσιαστικά βοηθάει τις εταιρείες να οργανώσουν το δρόμο τους προς τη βιωσιμότητα. Οπότε θέλω να δούμε λίγο έτσι η E-Own Integration πώς έρχεται να δώσει, τι λύσεις έρχεται να δώσει στις επιχειρήσεις, ποιος είναι ο κλάδος, το αντικείμενο που δραστηριοποιείστε. Ναι. Θα ξεκινήσουμε μαζί με εσάς, κυρία Έλια. Λοιπόν, εμείς σχετικά με τη βιωσιμότητα έχουμε αναπτύξει εργαλεία και για τη διαχείριση στοιχείων ESG, αλλά θέλουμε να πάμε και ένα βήμα παρακάτω. Θέλουμε να δούμε μακροπρόθεσμα τι γίνεται και εκεί αρχίζουμε και μιλάμε για την κλιματική αλλαγή. Που ουσιαστικά πλέον αρχίζει να είναι μια ανάγκη, δηλαδή πέραν του compliance και της συμμόρφωσης με τις νέες νομοθεσίες, έχει αρχίσει να είναι και λίγο ανάγκη για τις επιχειρήσεις. Διότι συμβαίνουν πράγματα γύρω μας και πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Άρα, εμείς πάμε να καλύψουμε αυτή την ανάγκη. Να δούμε ποιοι κίνδυνοι μπορεί να υπάρχουν στις επιχειρήσεις μέσω μακροπρόθεσμα, ούτως ώστε να προετοιμαστούμε, να τους βοηθήσουμε να προετοιμαστούν καλύτερα για ό,τι επέρχεται. Οπότε, ποια είναι αυτά τα εργαλεία που τους διαθέτετε για να μπορούν να είναι έτοιμες να αντιμετωπίσουν? Ναι, εμείς διαθέτουμε, εντάξει, πέραν ενός κλασικού εργαλείου διαχείρισης στοιχείων ESG, διαθέτουμε και ένα εργαλείο πρόγνωσης κινδύνων κλιματικής αλλαγής. Εντάσσεται στο ευρύτερο πλαίσιο της διαχείρισης κινδύνων μιας επιχείρησης. Εκεί ουσιαστικά ελέγχουμε, δηλαδή είναι μια πλατφόρμα στην οποία ελέγχουμε περιουσιακά στοιχεία, τοποθεσίες δηλαδή με λίγα λόγια, μπορούμε να βάλουμε μια τοποθεσία και να δούμε ποιοι θα είναι οι κίνδυνοι στο μέλλον. Είτε αυτή είναι φυσική, παράδειγμα μια πλημμύρα, είτε είναι μεταβατική. Παράδειγμα, εκπέμπω περισσότερο άνθρακα, οπότε μπορεί να έχω προβλήματα με την νομοθεσία. Άρα στην ουσία εσείς κάνετε μια πιο ολιστική 360 μελέτη για να δείτε τις προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες θα μπορεί να συνεχίσει να λειτουργεί μια επιχείρηση, αν καταλαβαίνω σωστά, ναι. Και πώς θα πρέπει άμεσα να λάβει μέτρα για να μην φτάσει να έχει κυρώσεις, να έχει κάποιες πληγές ενδεχομένως από μια φυσική καταστροφή. Και η διαφοροποίησή μας σε σχέση με τους περισσότερους παρόχους αυτών των υπηρεσιών στην αγορά και στην ευρωπαϊκή αγορά θα πω, είναι ότι εμείς το αποτέλεσμα της δουλειάς μας το βγάζουμε με οικονομικά δεδομένα βασισμένα στις οικονομικές καταστάσεις των εταιριών και κάνουμε μια χρηματοοικονομική μελέτη ώστε να μπορούμε να μιλήσουμε με τους directors και να τους δώσουμε απτά συμπεράσματα για να μπορούν να κάνουν ένα cost-benefit analysis, γιατί η βιωσιμότητα είναι πολύ μεγάλος στόχος, αλλά οι εταιρείες θα πρέπει να τον πετύχουν ούσες κερδοφόρες. Είναι βασικός στόχος και δικός μας αυτός, να έχουμε ένα λογισμικό και υπηρεσίες που κρατάει τις εταιρείες στο κέρδος σε σχέση με το στόχο. Καταλαβαίνω ότι εξυπηρετείτε τον όρο της βιωσιμότητας και τον υπηρετείτε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Φυσικά προϋποθέτει και οι εταιρείες να είναι έτοιμες να συμμορφωθούν σε όλα αυτά τα πρότυπα που τίθενται είτε από Ευρωπαϊκή Ένωση είτε από την νομοθεσία, από τους κανονισμούς και που εσείς απλά τους έρχεστε και τους κουμπώνετε όλα αυτά πάνω στη λειτουργία της επιχείρησης. Πάρα πολύ δύσκολη η συμμόρφωση, η αλήθεια είναι. Είναι πολύ πολύπλοκα τα πρότυπα αυτά.
Επίσης, περνάμε μια περίοδο με πάρα πολλές αλλαγές. Τα πρότυπα αλλάζουν. Όσο είμαστε εμείς, ας πούμε, στην αγορά αυτή, έχουμε αλλάξει 3-4 φορές τα συστήματά μας. Μάλιστα. Βοηθάμε τις εταιρείες με το λιγότερο δυνατό κόστος να μπορέσουν να κάνουν αυτό που πρέπει. Θέλω να ρωτήσω για το κομμάτι της τεχνογνωσία, πώς εσείς το διατηρείτε και το συντηρείτε μέσα στην εταιρεία, in-house. Ναι. Δεν ξέρω ποια είναι γι' αυτό αρμόδια να μιλήσει, γιατί από τη στιγμή που, όπως είπαμε, εσείς είστε αυτοί που κάνετε όλο το φιλτράρισμα, όλη την έρευνα για την εταιρεία, για την κάθε επιχείρηση, πελάτη σας, ποιες θα είναι οι προϋποθέσεις και μελλοντικά αν βγάζετε αυτό το πλάνο, το μακροπρόθεσμο βιωσιμότητας, προϋποθέτει εσείς πρώτα απ' όλα να είστε update στις νομοθεσίες, στις προαπαιτήσεις που έρχονται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πώς όλο αυτό εσείς το έχετε οργανωμένο εσωτερικά? Το λέτε πολύ σωστά. Με πολύ κόπο. Είναι φοβερή ερώτηση. Με πολύ κόπο, πραγματικά. Κοιτάξτε, εμείς έχουμε στην ομάδα μας ανθρώπους από διάφορες ειδικότητες, δηλαδή πέραν των προγραμματιστών που πράγματι υπάρχουν και χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να έχουμε ένα προϊόν. Μαζί μας έχουμε ανθρώπους επιστήμονες. Δεν μπορούμε χωρίς αυτούς, γιατί πρέπει ουσιαστικά να φέρουμε την επιστημονική πληροφορία, την πρόγνωση και όλα τα στοιχεία πρέπει να τα φέρουμε και να τα καταλάβουμε. Άρα έχουμε ανθρώπους από την περιβαλλοντική επιστήμη, έχουμε ανθρώπους από την οικονομική επιστήμη, διότι όλα αυτά πρέπει στο τέλος κάπως να μεταφραστούν, να είναι χειροπιαστά για τις επιχειρήσεις. Δεν τα αφήνουμε σε ακαδημαϊκό επίπεδο δηλαδή. Και κατανοητά. Κατανοητά. Και εντάξει, προφανώς υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με την πρόθεση των προϊόντων, με την υποστήριξη των πελατών. Δηλαδή, έχουμε ένα pool γνώσης, ούτως ώστε να μπορέσει να βγει όλο αυτό. Συν την παρακολούθηση της νομοθεσίας, που είναι ένα καθημερινό task. Εδώ στο κομμάτι της παρακολούθησης νομοθεσίας, και μιας και είμαστε εδώ σε μια έκθεση η οποία αυτό που αναδεικνύει είναι τις τεχνολογικές σύγχρονες λύσεις και το AI, αν εδώ εσείς έχετε Έχουμε εντάξει... λύση εξειδικευμένη γι' αυτό. Εμείς έχουμε... το AI πώς το χρησιμοποιούμε? Το AI χρησιμοποιείται καταρχάς από τα μοντέλα που κάνουν προβλέψεις, γιατί για να δώσεις προβλέψεις για την κλιματική αλλαγή είναι λάθος να βασιστείς μόνο σε ιστορικά δεδομένα και να κάνεις μια στατιστική ανάλυση, γιατί η κλιματική αλλαγή αλλάζει τις παραμέτρους. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτός είναι άρα ο ένας τρόπος. Ο άλλος τρόπος είναι ότι χρησιμοποιούμε NLP, ανάλυση φυσικής γλώσσας, στο software, και μπορούμε να περάσουμε νομοθεσίες και μεγάλες οδηγίες και του ζητάμε, το έχουμε ρυθμίσει, ώστε να μας βγάζει τις υποχρεώσεις για τις εταιρείες. Και με χρονικό ορίζοντα. Δηλαδή, σου λέει ότι έχεις τον κίνδυνο να μην ριπορτάρεις όπως πρέπει μέχρι το 2027 και πρέπει να κάνεις αυτό και αυτό και αυτό. Σου δίνει και ένα report, δηλαδή compliance με βάση την νομοθεσία. Άρα είναι καταπληκτικές αυτές οι παροχές για μια επιχείρηση που θέλει να έχει έναν συνεργάτη ο οποίος θα μπορεί να τον προστατέψει, αν θέλετε, να προβλέψει και να του δώσει αξιόπιστα, χειροπιαστά τα θέματα. Νομίζω ότι του φέρνετε την πραγματικότητα σε μελλοντικό χρόνο, του τη φέρνετε real time για να πάρει ο ίδιος την απόφαση και αν θες ρισκαρέτο, έτσι, ένα πράγμα. Εμείς δίνουμε το εργαλείο λήψης αποφάσεων, δηλαδή εμείς σου φέρνουμε τα δεδομένα και από εκεί και πέρα, και κάποιες προτάσεις ώστε να μετριάσεις κινδύνους και τι μπορείς να κάνεις, και από εκεί και πέρα, εντάξει, λαμβάνει η χώρα όλη η διαδικασία λήψης αποφάσεων. Άρα πραγματικά καταλαβαίνω ότι είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος σας και η συνεισφορά σας στη βιωσιμότητα των επιχειρήσεων και ίσως στον κατάλληλο, νομίζω, χώρο. Δεν ξέρω αν συμμετέχετε πρώτη φορά στην Beyond. Ναι. Στην Beyond είναι πρώτη φορά. Και θέλω να μας πείτε την εμπειρία σας μέχρι τώρα, τις επαφές σας. Είμαστε πάρα πολύ θετικά εντυπωσιασμένοι γενικώς. Έχουμε δει και άλλους. Εμένα αυτό που με έχει εντυπωσιάσει είναι ότι βλέπουμε ανθρώπους που πραγματικά πιστεύουν αυτό που κάνουν. Έχουμε δει πάρα πολύ ωραίες λύσεις και ειδικά στα startups και στα πανεπιστήμια. Νομίζω είναι πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Είναι ωραία ευκαιρία για networking, είτε με παλιούς συνεργάτες, με υφιστάμενους συνεργάτες, γιατί είναι πολλοί άνθρωποι από την αγορά εδώ, και με νέους μελλοντικούς πιθανώς συνεργάτες ή πελάτες. Εξαιρετικά, συγχαρητήρια, καλή πορεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και καλή συνέχεια, έτσι να στηρίζετε τις επιχειρήσεις, να τις προστατεύετε και να προλαμβάνουν ό,τι μπορούν να προλάβουν σε αυτό το ταχύτατα μεταβαλλόμενο περιβάλλον σε όλα τα επίπεδα. Εμείς πολύ σύντομα επανερχόμαστε και πάλι.